Αυτό είναι το τεστ για να δεις αν είσαι picky eater. Παίρνεις ένα πόντο για κάθε φορά που δεν θα έτρωγες ένα φαγητό από αυτή τη λίστα. Θα μετρήσουμε και θα δούμε το τελικό σου σκορ. Πανελλήνης δίνω. Σηκώτη. Τρώω. Μελιτζάνα. Δεν τρώω. Κουνουπίδι. Δεν τρώω. Κολοκύθι. Τρώω. Μαρούλι. Τρώω. Πατζάρι. Τρώω. Σπανάκι. Τρώω. Αμελέτητα. Αρχίδια είναι. Δεν έχω φάει ποτέ, δεν τρώω. Θα έτρωγες. Όχι. Αυτό είναι το θέμα. Ντομάτα. Τρώω. Αγκούρι. Τρώω. Μπρόκολο. Τρώω. Καρότο. Τρώω. Λάχανο. Τρώω. Μπανάνα. Τρώω. Μήλο. Τρώω. Αβοκάντο. Τρώω. Ζελές. Τρώω. Ελιές. Τρώω. Πίκλες. Τρώω. Μουστάρδα. Τρώω. Φέτα. Τρώω. Μυζήθρα. Τρώω. Ξινόγαλο. Δεν έχω φάει, δεν τρώω. Κότατζ. Τρώω. Κεφίρ. Ναι, θα έτρωγα, ναι. Θα πίνεις κεφίρ. Ναι. Άρα είναι το πιο ξινό πράγμα στη γη. Τόνος. Τρώω. Αυγό. Τρώω. Σολομός. Τρώω. Σαρδέλα. Τρώω. Μάλλον δεν είσαι πικίτερ. Σουπιά. Δεν έχω δοκιμάσει, αλλά θα έτρωγα. Χταπόδι. Τρώω. Γαρίδες. Τρώω. Καλαμάρι. Τρώω. Σουτζούκι. Τρώω. Σπλίνα. Τρώω. Μπαίνει στη μαγειρίτσα. Δεν ξέρω. Λοιπόν, πείτε μα σχόλια. Άμα είναι μέσα στη μαγειρίτσα, σημαίνει τρώω. Θα τρως όλα μαλά. Κατσίκι. Τρώω. Μυαλά. Δεν τρώω. Σαλιγκάρι. Δεν τρώω. Πούτσα. Part 2 για να μάθει. Κάνε και εσύ το τεστ και πες μας κάτω πώς απέτυχες.